Ήτης ου προσκυνεί τον Κύριον ημών Ιησού Χριστόν εν εικάσει περιγραφών κατά το ανθρώπινον ή το ανάθεμα. Ανάθεμα. Όλης της αιρετικής ανάθεμα. Ανάθεμα. Μιχαήλ του Ορθοδόξου ημών Βασιλέως και Θεοδόρας της Αγίας αυτού Μητρός αιωνία η μνήμη. Αιωνία η μνήμη. Αιωνία η μνήμη. Σας καλωσορίζουμε στην απόψινή μας εκδήλωση, σύναξη. Η φωνή όμως της Ορθοδόξου Αληθείας πρέπει να ακούγεται συνεχώς, εφόσον μάλιστα η πολύμορφος πλάνη της αιρέσεως, ως μυστήριο της ανομίας, ενεργείται απαύστος υπό του εχθρού της αληθείας. Ο καλόπιστος διάλογος δεν απαγορεύεται, αλλά απορρίπτεται η σύγχυση και η ανάμειξη. Ο Κύριος δίδει το Άγιον Φως στους Ορθοδόξους, διότι αυτοί και μόνον διακρατούν και βλέπουν λειτουργικός και πνευματικός το φως του αληθινών και όχι στους κακοδόξους. Όμως, για την ηρωική και σωτήρια πράξη της εγέρσεως απαιτείται μετάνοια και νεκρανάστασης, ώστε να γίνει χαρά εν ουρανό και επί γης. Η ψυχή του ανθρώπου δεν πρέπει να επιμερίζεται και να διχάζεται μεταξύ αληθείας και πλάνης, μεταξύ αρετής και αμαρτίας. Ο παπισμός κατεστάθη σώμα νεκρών. Εμείς εδώ θα αναφερθούμε εντελώς ενδεικτικά στα της συναντήσεως του Πατριάρχου Κωνσταντινούπολεως Αθηναγόρου με τον Πάπα Ρώμης Παύλο τον Έκτο στην Ιερουσαλήμ το 1964. Στους συγχρόνους υπερασπιστάς της καινοτομίας και υβριστάς της αληθείας και ομολογίας αρμόζουν οι σκληροί λόγοι του Κυρίου μας Ιησού Χριστού, ουέιμιν γραμματείς και φαρισαίοι υποκριτέ, ότι κλείεται την βασιλεία των ουρανών έμπροσθεν των ανθρώπων. Ημείς γαρ ουκ εισέρχεστε, ουδέ τους εισερχομένους αφίετε εισελθήν. Θεωρούμε ότι αυτό που προέχει σήμερα είναι η διαφύλαξη, πάση, η θυσία της Ορθοδόξου ταυτότητός μας, η οποία πλήττεται δεινώς μέσα στον καταιγισμό της συγχύσεως που μας περιβάλλει. Αλλά και η ανάλογη ευαισθητοποίηση με κάθε τρόπο, όσο το δυνατόν περισσότερων αδελφών μας, για να πράξουν ορθά και θεάρεστα. Θα ήθελα να ευχαριστήσω τον Θείο Δομήτωρα της Αγίας Ορθοδόξου Εκκλησίας μας για το δώρο της απόψινής μας 19ης Συνάξεως Ορθοδόξου Ενημερώσεως. Η κρίση της πατρίδος μας σήμερα είναι πρωτίστως και θεμελιωδώς κρίσης πολιτισμού με κέντρο τον ανθρωπισμό. Αυτό χρεωστούν οι Ορθόδοξοι στον κόσμο, αυτό επιδιώκουν οι συνάξεις μας και η εν γέννη μαρτυρία μας. Ήθε το φως της Αγίας Τριάδος δια των ευχών του Πολυσεβάστου Γέροντος και Μητροπολίτη μας Κύριο Κυπριανού να μας καθοδηγεί ή να πιστεύσει ο κόσμος. Δόξα σοι Χριστέ ο Θεός, η ελπίση ημών Κύριε δόξα σοι.